Για μας είναι ταλαιπωρία. Ξεκίνησα από το λιμάνι του Κερατσινίου για να φτάσω εδώ και έχουμε 2 μέρες. Και θα φύγουμε αύριο. Εγώ δεν μπορώ να περπατήσω και νύχτα, δεν θα περπατήσω. Θα μπω από την άλλη μεριά από το σύνορο και θα καθίσω για να φύγω αύριο. Κανονικά σήμερα θα έπρεπε να είμαι στη Σόφια να κάνω τελωνείο και αύριο να είμαι στον προορισμό μου να ξεφορτώσω. Να μην σας πω και ο ένας. Ποιος θα μείνει? Από την πλευρά της Βουλγαρίας και να στείλουν τα δικαίωδες. Δεν πρέπει να στηρίξουν αυτή την κατάσταση 20-30 άτομα. Είτε όχι. Ένα μήνυμα. Δεν φοβόμαστε. Όλοι συμπαραστέκονται στον αγώνα μας. Άμα νικήσουμε εμείς, ανοίγει ο δρόμος να νικήσουν όλοι. Ζητάμε συμπαράσταση, ζητάμε να πυκνώσουν τις γραμμές μας μέχρι να νικήσουμε. Δεν υποχωρούμε με τίποτε. Είναι γεγονός ότι επηρεάζει. Αλλά δεν επηρεάζει μόνο, ενοχλεί κιόλα. Διότι είμαστε λίγο πριν από τις γιορτές των Χριστουγέννων. Και όπως ξέρουμε πολύ καλά, όλες οι ελληνικές οικογένειες θέλουν να πάνε τα Χριστούγεννα ή στα σπίτια τους, στα πατρικά, ή σε κάποιες διακοπές ή οργανωμένα vacations που έχουμε, τα οργανωμένα γραφεία ταξιδίων. Η ανησυχία είναι μεγάλη. Αν θα ταλαιπωρηθούν, εάν θα φτάσουν στον προορισμό τους, πάντα μια απεργία, αυτά τα αντίθετα συναισθήματα τα φέρνει στην πρώτη γραμμή. Εμείς ξέρουμε ότι υπάρχουν παρακαμπτήριοι οδού για τα οδικά λεωφορεία και γιοταχή. Σίγουρα τα λιμάνια δεν είναι αποκλεισμένα. Σίγουρα τα αεροδρόμια δεν είναι κλειστά. Έχουμε κάποια delays με κάποιες διαδικασίες τα οποία ξεπερνιόνται εντός της ημέρας. Τώρα βλέπουμε ότι και οι αγρότες θέλουν τα δικαιώματά τους να τα διεκδικήσουν και δικαιώμά τους και καλά κάνουν, αλλά από την άλλη πλευρά αντιλαμβάνονται ότι δεν μπορούν να ταλαιπωρούν τον κόσμο, τους ανθρώπους, γιατί μας έχουν και συμμάχους και εμείς άνθρωποι είμαστε και αυτοί άνθρωποι είναι. Βοήθησαν πάρα πολύ τελευταίο καιρό να περάσουν εύκολα, με λίγη ταλαιπωρία, όχι πολύ μεγάλη, όλες οι εκδρομές με τα σχολεία. Είναι γεγονός ότι υπάρχουν ακυρώσεις. Για τις επόμενες 10 ημέρες, που ακόμα έχουν περιθώρια για τα Χριστούγεννα περισσότερο, να έχουν ηρεμήσει τα πράγματα, ναι, ο κόσμος ανησυχεί. Ο κόσμος δεν θέλει να ταλαιπωρηθεί. Γιατί όταν πας ένα ταξίδι δεν πας για να ταλαιπωρηθείς, πας για να ξεκουραστείς. Η δικιά μου ανησυχία είναι δεδομένη. Όταν κάθε μέρα εδώ παίρνουν όλα τα μέλη και ρωτάνε τι να κάνουμε. Εμείς αστυνομία δεν είμαστε. Κυβέρνηση δεν είμαστε. Δεν ξέρουμε, δεν μας κάνει κανείς ενημέρωση τι σκέφτονται να κάνουν. Είμαι βέβαιος ότι επειδή όλοι αυτοί οι άνθρωποι είναι οικογενειάρχες, έχουν μυαλό, είναι άνθρωποι της καθημερινότητας, είναι άνθρωποι που δουλεύουν στα χωράφια. Θέλουν να πάρουν αυτό που δικαιούνται. Πρέπει η πολιτεία, η κυβέρνηση να βρει τη λύση χθες. Το μεγάλο μας αίτημα είναι να γίνει ανακατανομή. Μας έχει ταρπάξει το κράτος τα στρέμματά μας.